Γεια σας φίλοι μου, καλή σας μέρα. Σήμερα λέω να κάνω πάλι ένα γλυκάκι, γιατί έχουμε μέρες να φάμε γλυκό και μην πάθουμε καμιά υπογλυκαιμία. Ένα πάρα πολύ εύκολο γλυκάκι, από ό,τι βλέπετε με πολύ λίγα υλικά και μάλιστα γίνεται και γρήγορα. Λοιπόν, τα υλικά θα τα βρείτε όπως πάντα στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο που είναι ακριβώς από κάτω. Πάμε να κάνουμε το γλυκάκι μας, να το ευχαριστηθούμε με το απογευματινό μας καφεδάκι. Αυτά είναι τα υλικά για το σιρόπι. Φρεσκοστημένος χυμός πορτοκαλιού, λίγη ζάχαρη και ένα ξυλάκι κανέλας. Σε ένα κατσαρολάκι θα ρίξουμε μέσα το χυμό του πορτοκαλιού και τη ζάχαρη και το ξυλάκι της κανέλας. Θα το αφήσουμε να βράσει για μόνο 3 λεπτά. Δεν θέλουμε πολύ δεμένο σιρόπι. Θέλουμε να είναι απαλό. Αποσύρουμε και αφήνουμε να κρυώσει. Εσείς που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε το τώρα. Είναι δωρεάν χωρίς καμία χρέωση. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε και κανένα like, αν θέλετε. Ελάτε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ψάξτε με στο Instagram, στο Twitter και στο TikTok. Θα ρίξω τα αυγά σε ένα μπολ. Θα τα ανακατέψω λίγο. Θα προσθέσω τη ζάχαρη. Θα τα χτυπήσω για λίγο. Θα προσθέσω και το λάδι. Εγώ έχω βάλει ηλιέλαιο. Μπορείτε να βάλετε ό,τι σπορέλαιο θέλετε. Ακόμη και ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε λιγάκι. Θα προσθέσω το χυμό. Το ξύσμα από το πορτοκάλι, το οποίο το έχω σε μακριές κλωστές. Μπορείτε να το κάνετε όπως νομίζετε. Θα ρίξουμε το μπέικιν μέσα στο αλεύρι και θα κοσκινήσουμε το αλεύρι μέσα στο μείγμα. Το κοσκινισμένο αλεύρι κάνει τις ζύμες πιο αφράτες. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί ώσπου να έχουμε έναν ομοιόμορφο χυλό. Εδώ έχω φτιάξει γλυκό κουταλιού πορτοκάλι. Εκεί πάνω δεξιά θα σας βάλω τη συνταγή. Μπορούμε τώρα, αν θέλουμε να του δώσουμε επιπλέον γεύση πορτοκαλιού, να προσθέσουμε μέσα στο μείγμα μαρμελάδα πορτοκάλι ή ακόμη και γλυκό κουταλιού πορτοκάλι, το οποίο θα χρησιμοποιήσω εγώ. Το προσθέτουμε αν θέλουμε, δεν είναι υποχρεωτικό. Εγώ το βάζω για περισσότερη γεύση. Αυτό τώρα θα το ψιλοκόψω και θα το ρίξω μέσα στο γλυκό. Θα σχοβολάει. Νομίζω ότι αυτό είναι αρκετό. Θα το προσθέσω στη ζύμη. Θα το ανακατέψουμε για να μοιραστεί ομοιόμορφα. Λογικά είμαστε έτοιμοι να πάμε για ψήσιμο, αλλά θα του ρίξω και ένα σφινάκι λικέρ πορτοκαλιού. Μοσχομύρισε. Και επειδή θέλω να έχω τρύπα στη μέση στο κέικ που θα κάνω, αλλά δεν έχω την αντίστοιχη φόρμα, θα βάλω στο κέντρο ένα μπουκάλι. Το έχω βουτυρώσει και το έχω αλευρώσει και αυτό. Οπότε μπορούμε τώρα να ρίξουμε τη ζύμη μας στη φόρμα. Πάμε για το φούρνο.
έτοιμο. Όπως είναι τώρα ζεστό, θα του ρίξουμε από πάνω το σιρόπι που βράσαμε. Κρύο σιρόπι, ζεστό γλυκό. Θα το αφήσουμε τώρα όπως είναι να κρυώσει και να ρουφήξει όλο το σιρόπι. Θα το κόψουμε όταν κρυώσει τελείως, για να πιούμε καφεδάκι. Έχει κρυώσει ωραία. Για να πάμε τώρα να ξεκαλουπώσουμε. Θα το καλύψουμε με ένα πιάτο και θα το φέρουμε τούμπα. Αφαιρούμε και το αντικολλητικό χαρτί. Πάρα πολύ ωραίο. Και το βάζουμε στην τελική πιατέλα που θα σερβίρουμε. Λιγάκι θα το αχνίσω. Και το στόλισα με λωρίδες από το γλυκό κουταλιού. Για πάμε να κόψουμε. Πω, τι αφράτο. Τέλεια, τέλεια. Πω. Αφράτο και ζουμερό. Έτοιμος και ο σκέτος. Κερνάω γλυκάκι με καφεδάκι σήμερα. Δεν έχει τσίπουρο. Αφράτο. Πω. Πω. Αρώματα πορτοκαλιού από το ξύσμα, το γλυκό κουταλιού, αλλά και το λικέρ. Πιο πορτοκαλένιο δεν γίνεται. Να και το γλυκάκι που είχε μέσα. Να και το γλυκάκι απ' έξω. Για να δω μετά ποιος θα μου πει το φλιτζάνι. Γεια σας φίλοι μου, να είστε όλοι καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.